κλειστές! Κλειστές! Θεέ μου, χάθηκα. Με σκότωσαν. Ποιος το έκανε, ποιος να είναι. Μην είναι εδώ. Μην είναι εκεί. Χάθηκα. Ποιος το έκανε, ποιος να είναι. Τα λεφτούλια μου. Το πουγγίνι. Η παρηγοριά μου, η χαρά μου. Χωρίς τα λεφτούλια μου δεν μπορώ να ζήσω. Έχει πια τελειώσει όλος ο κόσμος για μένα. Δεν θέλεστε. Να κοίτα πόσοι άνθρωποι είναι μαζεμένοι εδώ πέρα γύρω. Όπου και να κοιτάξω μου φαίνεται ύποπτος. Γιατί πρέπει να μου έρθεις εκεί πέρα, μήπως είναι ο κλέφτης. Τι θέλω πως είναι αυτός εκεί πάνω, μήπως δεν είναι το κλέφτη μου. Αν ξέρει κάποιος θα μου πει. Αν δεν θέλω να τρεμάσω από τον κόσμο και αν δεν ξέρω να βρω τα λεφτά μου, θέλω να τρεμαστώ και ο ίδιος πιστεύω. Η σκηνική δημιουργία που ανήκει μονάχα σε μένα. Παρακαλώ για άλλη μια φορά να μην με διακόπτετε. Και τονίζω, καθώς βλέπω μερικούς από τους θεατρικούς κριτικούς να χαμογελούν, πως αυτή είναι η πεποίθησή μου. Οι κύριοι μπορεί να επιμένουν πως τον πρώτο λόγο τον έχει ο ποιητής, αλλά και εκείνος μπορεί να γελάσει με τις κριτικές, όπως χαμογελούν τώρα και εκείνοι με τις δικές μου απόψεις. Φυσικά, μόνο με τις κακές κριτικές. Έπειτα, θα ήταν μεγάλη αδικία να σφυτερείς τον έπαινο που θα πολεμήσει σε εμένα. Η πεποίθησή μου έχει γερές βάσεις. Αυτό εδώ, αυτό είναι το έργο του ποιητή. Τι κάνω εγώ. Το παίρνω σε πρωτεΐλη της σκηνικής μου δημιουργίας και το χρησιμοποιώ. Όπως χρησιμοποιώ τους τοπίους που διαλέγονται καθώς εγώ νομίζω καλύτερα. Όπως χρησιμοποιώ και το σκηνογράφο όταν του δίνω εντολή να ετοιμάσει σκηνογραφία. Θα παραδεχτείτε πως μια σκηνική δημιουργία σε ένα άλλο θέατρο, άλλες σκηνές, άλλες σκηνογραφίες, άλλους φωτισμούς, μα πάνω απ' όλα άλλους τοπίους, θα είναι ολότερα διαφορετική. Δεν πιστεύετε λοιπόν πως αυτό που βλέπετε πάνω στη σκηνή δεν είναι ποτέ το έργο του ποιητή, που είναι και μένει μετάβαση, αλλά διάφορες εκπαιδευτικές δημιουργίες. Για να κρίνει κανείς ένα έργο, πρέπει να το γνωρίσει καλά. Στο θέατρο όμως, μια φορά που θα το δει, δεν προφταίνει. Τη στιγμή μάλιστα που από τον ένα ηθοποιό θα πέφτει έτσι και από τον άλλον αλλιώς. Το μόνο που θα μπορούσε να συμβεί θα ήταν το έργο μπορούσε να παρασταθεί μόνο αφ' αυτού, με τα ίδια τα πρόσωπα, δηλαδή χωρίς τοπίο. Αν γινόταν κανένα θαύμα και έπαιρνα σαν και γνωστά. Όμως ένα τέτοιο θαύμα είναι αδύνατο. Κανείς δεν το είδε τώρα. Αντί για αυτό όμως, κάθε βράδυ συμβαίνει διαφορετικό θαύμα που κατορθώνει στο σκηνοθέτης με τους τοπίους του. Η ζωή πρέπει να υποτάσσει σε δύο νόμους, που δεν της επιτρέπει ούτε να κινητοποιείται διαρκώς, αλλά ούτε να κινείται αέρα. Γιατί αν η ζωή ήταν μόνο κίνηση, δεν θα υπήρχε. Ενώ αν βρισκόταν στη διαρκή κινησία, θα ερχόταν στη μία που δεν μπορούσε να κινηθεί. Γι' αυτό η ζωή πρέπει να κινείται και να μένει εκείνη. Και λέει το ποιητής, αν φαντάζεται, πως βρίσκει τη γαλήνη και το ηλεκτρομό όταν καθυλώσει το έργο του σε μια μετάβητη φόρμα για πάντα. Το έργο του έπαψε να ζει, επειδή η γαλήνη και ο ηλεκτρομός φέρουν μαζί του και το τέλος ζωής. Όποιος νομίζει ότι βρήκε κάτι τέτοιο, έχει την παρέστηση ότι είναι ακόμα ζωντανός, ενώ είναι τόσο νεκρός που δεν οσφραίνεται τη δυσοδεία του σώματός του. Αν ένα εργοτέχνης εξακολουθεί να ζει, αυτό συμβαίνει γιατί το βγάζουμε από τη μορφή που το έχει καθιερωμένο ο δημιουργός του. Αυτή τη μορφή τη δίνουμε ζωική κίνηση εμείς, μέσα μας. Διαφορετική σε κάθε εποχή. Αλλιώτιξη στον έναν, αλλιώτιξη στον άλλον. Και πολλές ζωές, όχι μία. Επειδή η ζωή που τη δίνω εγώ δεν μπορεί ποτέ να είναι ίδια με τη ζωή που θα δώσει κάποιος άλλος. Αναλογίζομαι συχνά με φόβο την νεονότητα ενός εργοτέχνη σαν μια άφθαστη θεϊκή μοναξιά. Από ο ποιητής μένει αποκλεισμένος. Είναι τόσο αυτός από αυτή την αθανασία. Η εκκίνηση ενός αγάλματος είναι τρομακτική. Είναι τρομακτική, θα έλεγα, αυτή η αιώνια μοναξιά έξω από τον χρόνο. Κάθε γλύπτης, δεν ξέρω, αλλά έτσι που δεν το προσπερνάνε, πρέπει να ονειρεύεται μόλις δημιουργήσει ένα άγαλμα, να το δει να ζωντανεύσει, να κινηθεί, να μιλήσει.
Το θαύμα που ονειρεύτηκε ο Πυραντέλος στα 6 πρόσωπα, όπου φανταζόταν φανταστικά πλάσματα να παίρνουν σάκια και οστά. Όμως ένα τέτοιο θαύμα δεν έγινε ποτέ και καλά τη μάνα παρέμεινε άγνοια. Στις μέρες μας, τα έργα τέχνης αφήνονται στη δική μοναξιά τους. Ο θεατής θέλει μετά τις κουτούρες και τα βάσανα της δουλειάς να ξεσκάσει. Το ξέρω πως έπρεπε να μιλήσω και ξέρω τι έπρεπε να πω. Με το θάρρος που θα μου δίνει το κρασί και το αίμα, γέρνοντας πάνω στη τέτοια κοπέλα. Τότε θα μπορούσα να μιλήσω για τέτοια κορίτσια, για τέτοιους νέους, λέγοντας φράσεις χωρίς ηρμό, αλλά γεμάτες με αυτό το νόημα. Θα σας απόδειχνα πως παρέστε να το ελευθερωποιώ. Μόνο και μόνο επειδή δεν νιώθω τους άλλους άκαπτους, μοχθηρούς. Κακές γυναίκες, κακιά κορίτσια. Τι θέλατε να κάνω? Εγώ δεν μπορώ. Εγώ μονάχα είμαι ο καλός. Όλοι οι άλλοι είναι άκαπτοι. Κακή καρδιά, κακή ψυχή. Θα σας απόδειχνα πώς παρέστε να το ελευθερωποιώ. Μόνο και μόνο επειδή δεν νιώθω όλους τους άλλους μοχθηρούς. Εγώ με την καλοκάρδα φύση μου, αυτή με την προστικιά της ψυχής τους. Έξυπνος, ναι. Έξυπνος σαν τα μικρά παιδιά. Όχι όλα. Εκείνα που ζουν και ανασένουν και κοιτούν με μάτια θλιβερά. Με στη βρωμιά και τη σφυγάρα του μεγάλου. Και έπειτα, έλα κοντά μου εσύ. Αλλά πιο κοντά σε μένα, να γύρω το κεφάλι μου στον νόμο σου. Όχι, τα θυμήθηκες επειδή τίποτα δεν πέθανε. Δεν είναι ακόμα πουθενά. Ζει πάντα η παλιά ζωή. Φτάνει ένα τίποτα. Ένα σύντος. Μια λέξη. Και σε μένα με λέτε λοιπόν, βρίσκομαι μέσα στη γειτονιά μου τον Αύγουστο. Αυτό χρόνο με πιτσιρίκος. Υπό τη σκιά μιας τεράστιας ηλιάς. Υπό τον δρόμο μιας πελώριας φύκας. Μάψη. Η οποία έχει χωθεί στον κάλικα ενός λουδιού. Και να βλέπω το κοτσάνι του λουδιού να τρέμει από τη λαμαριά του εντόμου που μου προξενούσε τόσο τρόμο. Κοίτα εσύ, όλη εκείνη η όμορφη ζωή. Τα όσα κάνατε, εσύ και άλλοι, με τους νεαρούς. Μην τα αργέσαι, έχω δει πολλά. Μια φορά τσάκουσα την Ρένα με τον Σαρελίου. Νομίζω δεν ήταν μόνη. Η πόλη ήταν μισάνοιχτη. Η Ρένα φορούσε ένα ροζ μπλουζάκι. Το στήθησε στην απ' έξω. Μικρό, φυτό και όμορφο, σαν λιμονάκι. Κύριος να την κουφτώνει, να τη χαϊδεύει και να τη φυλάει. Και πριν από εμένα τέλεισε με τον Τάρι. Και πριν τον Τάρι, ποιος ξέρει πώς τα έχεις. Χρόνια ολόκληρη αυτή η ζωή. Το σπίτι ήταν πάντα ανοιχτό. Σαν να ήταν δημόσιο. Περισμένα πράγματα. Αν δεν τα έχεις κάνει πριν, πώς τα ήξερες όταν είσαι μαζί μου. Θα ήθελα να λέω πάντα την αλήθεια. Αγαπώ την αλήθεια. Μα εκείνη δεν μ' αγαπά. Αυτή είναι η καθαρή και η αληθινή αλήθεια. Η αλήθεια δεν μ' αγαπά. Μόλις την ξεστομίσω, αλλάζει μορφή και γυρίζει εναντίον μου. Μοιάζω να λέω ψέματα και όλοι με στραβοκοιτάνε. Και ωστόσο, είμαι απλή
Και δεν μ' αρέσει το ψέμα. Σας το ορκίζομαι. Το ψέμα σέρνει πάντα πίσω του φοβερές σκοτούρες. Και πιάνεσαι στην παγίδα του και παραπατάς και πέφτεις και όλοι γελάνε και σε κοροϊδεύουν. Όταν με ρωτάνε κάτι, θέλω να απαντήσω αυτό που σκέφτομαι. Θέλω να απαντήσω την αλήθεια. Η αλήθεια με γαργαλάει. Όμως, δεν ξέρω τι γίνεται τότε. Με πιάνει αγωνία, πανικός, φόβος, μη φανογελία. Και λέω ψέματα. Λέω ψέματα. Και τετέλεστε. Είναι πολύ αργά πια να τα πάρω πίσω. Και έτσι πατήσεις το ένα σου πόδι μέσα στο ψέμα, χάθηκες. Χώνεσαι μέσα ως το λαιμό. Και δεν είναι διόλου ευχάριστο. Το ορκίζομαι. Ενώ είναι τόσο εύκολο να λες την αλήθεια. Η αλήθεια είναι η πολυτέλεια των τεμπέληδων. Είσαι σίγουρος πως δεν θα κάνεις κανένα λάθος. Έπειτα, πως δεν θα έχεις μπερδέματα και φασαρίες. Ενώ εγώ, ο διάβολος ξέρει τι τραβάω. Το ψέμα δεν είναι κανένας γκρεμός να πέσει και να ησυχάσεις. Είναι κύματα θεόρατα, που σαρπάζουν και σε σηκώνουν. Σου κόβουν την ανάσα, σου σταματάνε την καρδιά και στη δένουν φιλιά στο λαιμό σου. Όταν αγαπώ, λέω πως δεν αγαπώ. Και όταν δεν αγαπώ, λέω πως αγαπώ. Και μαντεύεται τις συνέπειες. Τόσο που μου έρχεται να τεινάξω τα μυαλά μου στον αέρα και να ξεπερδεύω μια και καλή. Όχι. Του κάπου κανοναργώ τον εαυτό μου. Του κάπου στέκομαι μπρος στον καθρέφτη και λέω χιλιάδες φορές δεν θα ξαναπείς ψέματα, δεν θα ξαναπείς ψέματα, δεν θα ξαναπείς ψέματα. Ξαναλέω, ξαναλέω, ξαναλέω ψέματα, ψέματα. Δεν μπορεί. Εσείς τα λέτε ψέματα. Τα λέτε ψέματα όλοι. Αδιάκοπα. Και δεν σας αρέσει να λέτε ψέματα και να νομίζετε πως δεν λέτε. Εσείς τα λέτε ψέματα στον ίδιο τον εαυτό σας. Αυτό είναι το α και το ω. Εγώ δεν λέω ψέματα στον εαυτό μου. Εγώ έχω την ειλικρίνεια να ομολογώ μέσα μου πως λέω ψέματα, πως αγαπώ το ψέμα. Ενώ εσείς είσαστε δειλοί. Μ' ακούγατε πριν και λέγατε την κακομοίρα και βρήκατε την ευκαιρία να κρύψετε τις ψευτιές σας πίσω από την ειλικρίνειά μου. Α, εδώ σας έχω. Ξέρετε κυρίες και κύριοι, γιατί σας είπα ψέματα, πως αγαπώ το ψέμα. Δεν ήταν αλήθεια. Το είπα μόνο και μόνο για να σας παρασύρω μια παγίδα. Και για να καταλάβω. Εγώ δεν λέω ψέματα. Δεν λέω ψέματα ποτέ. Και αν τύχει να πω και κανένα ψέμα, το λέω για να βοηθήσω κάποιον. Για να εμποδίσω μια συμφορά. Τα κατά συνθήκη ψεύδι που λένε. Ο σκοπός αγιάζει τα μέσα που λένε. Βέβαια, πρέπει να λέμε ψέματα. Λίγα. Πού και πού. Τι, πώς είπατε? Α, νόμιζα. Όχι, γιατί θα μου φαινόταν πολύ παράξενο αν με κατηγορούσε κανείς για αυτού του είδους τα ψέματα. Και μάλιστα, θα ήταν πολύ αστείο αν με κατηγορούσατε εσείς. Εσείς που λέτε ψέματα, εμένα που δεν λέω ψέματα ποτέ. Η αλήθεια. Όσο αξίζει το ένα, αξίζει και το άλλο. Ίσως το ψέμα να αξίζει λίγο περισσότερο. Μόνο που εγώ δεν λέω ψέματα ποτέ. Ορίστε, είπα ψέματα πριν. Ούτε λόγος. Είπα ψέματα όταν σας έλεγα πως λέω ψέματα. Όμως, είπα ψέματα όταν σας έλεγα πως λέω ψέματα ή όταν σας έλεγα πως δεν λέω. Ψεύτρα εγώ. Κατά βάθος, δεν ξέρω πια. Μπερδεύτηκα. Τι παράξενη εποχή. Είμαι ψεύτρα. Σας ρωτώ. Είμαι ψεύτρα. Μάλλον, είμαι ένα ψέμα. Ένα ψέμα που λέει πάντα την αλήθεια. Πραγματικά, ο γιος μου ο Ρομπέρτο ήταν εκείνος που με έσπρωξε να δοκιμάσω. Αλήθεια σας λέω. Ρε μάνα, εσείς οι δύο γινόσατε μπύλες κάθε 3 και 2. Θα φαγωθείτε για τα καλά κάμια ώρα. Ρε μάνα, θα σκοτωθείτε. Βρες κάτι να σταματήσεις να ζεις σαν να είσαι σχολικό ειδής απόψη του πατέρα. Τι διάολο, δεν είσαι κανένα ζεις αυτόνομη. Στο
Στο κάτω-κάτω, ο παπάς πάει και με άλλες γυναίκες. Χάθηκε κόσμο να πας και εσύ μάλλον άντρα. Ρομπέρτο, τι λες τώρα, ξέχασες πως μιλάς στη μητέρα σου. Σταμάτα ρε μάνα, δες τα πράγματα κατά. Τι παριστάνεις δηλαδή, έχεις πάρει να πούμε θα αυτή ζωντανή. Για ποιον, για την ηθική, για το παιδί σου, για τον κόσμο. Κόψε το ρε μάνα να χαρείς. Είσαι μια γυναίκα φίλια, όσο νέα ακόμα, επιθυμητή, φανταχτερή. Άκουμε που σου λέω. Μα Ρομπέρτο, στο Θεό σου, τι λόγια είναι αυτά. Εσύ με βλέπεις έτσι. Καθόλου. Τα παιδιά το λένε. Η παρέα. Πολλές φορές σε σχολιάζουν και πετάνε και κάτι χαρακτηρισμούς που ώρες όλες μου τη δίνουν. Ξύπνα μάνα, ο μπαμπάς ξαναγυρνάει. Και εσύ κοίτα την πάρτι σου. Όχι από εκδίκηση, αλλά επειδή είναι δίκαιο, σωστό, ανθρώπινο και ελληνικό. Βρες και εσύ κάποιον να βγαίνεις. Αλλά συμπαθητικό. Ακόμα και πιο νεύαστος. Να είσαι ζωηρός, πνευματώδης. Να έχεις μια παρέα δικιά σου, βρε αδελφέ. Κοίτα, αν θες, σε βοηθάω κι εγώ. Είχα γίνει μουσκελο στην υδρότα, θα τον ακούω να με προτείνει να τσιμπουρδίζω. Εγώ στην ηλικία μου, να αρχίσω να ψάχνω για άντρα. Με έπιανε ζάλι και μόνο το σκεφτόμουν. Άσε που μια γυναίκα, σύζυγος μητέρα, έτσι και αρχίζει να το χορεύεται, τη κολλάνε μέσα στην ετικέτα. Αν είναι νυχομανής, σαλεμένη η δόλια. Ή ξεκάθαρα, πουτάνα. Και να έχει τον Ρομπέρτο να σου ξεροκοπανάει. Δοκίμασε, τι θα χάσεις, δοκίμασε. Και έτσι δοκίμασα κι εγώ. Πρώτα, θυμηθήκαν ήταν όλοι νέοι. Νεαροί, πολύ πιο νέοι από μένα. Αν είναι δυνατόν, τι γυρεύαν από μια γυναίκα σαν και εμένα αυτά τα παιδαρέλια. Κοντεύαν να ανοίξαν με το γιο μου. Τι τους έλεγε, μία μάνα, ένιωσε ακόμα το χάλι. Ένιωσε διεφθαρμένη και ένωση. Εγώ με αυτούς, ποτέ. Βρεθήκανε βέβαια και μερικοί άντρες της ηλικίας μου, αλλά με μου λείπανε. Κάτι μητρωμένοι, κάτι μελαγχολικοί, όλα ψυχολογικά προβλήματα που χαρακτηριζόνται για να ξεσπάνε τον πόνο τους. Τον έναν τον είχε παρατήσει τα παιδιά του μητρού η μισθή. Τον άλλον τον είχε κερατώσει η γυναίκα. Άλλος ήταν απογοητευμένος από τα παιδιά του. Και ένας άλλος είχε αποπειραθεί να αυτοκτονήσει. Βέβαια, ένας και ένας τα πουλάκια μου, οι επίδοξοι εραστές μου, και δώσουν να μου εξηγούνται για το σηκώτη τους, για τη μέση τους, για το χολί, για τη χολή του, ή το τσιγαρόιχο που τους έπληγε. Για το πιο σπουδαίο. Ένας κατέβαζε και το σκονάκι του. Μάλιστα, ναρκωμανής ο άνθρωπος και βρήκε εμένα για να ξεδώσει. Και γιατί έγινε ναρκωμανής, όταν του φύγει η γυναίκα του και πήγε να συζήσει με μια πολιτή της φίλη. Πολιτισμένα πράγματα. Πρόοδος εθιστία. Όμως, ο κύριος από εδώ, ο κύριος σύζυγός μου, όσο πήγαινε και μεταμορφωνόταν στο καλύτερο. Τι άνοιση, τι ευγένεια, τι πρεμούρες απέναντί μου, τι κατανόηση. Και με πόση ειλικρίνεια με αντιμετώπιζε. Τρελοκομείο. Ξεκίνησε πρωί-πρωί με έναν γερό καυγά με τον άντρα μου για το πώς είχαμε κάνει έργο το προηγούμενο βράδυ. Είχαμε κάνει. Τρόπος του λέγει είχαμε. Είχε κάνει. Μόνος του. Αυτός. Είχαμε 3 μέρες το 21. Τα τελευταία 2 χρόνια μετράω πάντα όταν κάνουμε. Μάλιστα. 21 δευτερόλεπτα. Και είχε ξεμπερδέψει. Είχε σπάσει όλα τα ρεκόρ. Που πάνε να πει πως με έπρεπε πια σε ένα και το παιχνίδι. Πλικ, πλουκ, πλοκ. Και σαν να μην έφτανε αυτό, παρά μου ήρθε να πω στην πάνη να πληθώ. Κρύο νερό, βραστό νερό, κρύο νερό, βραστό νερό, κατακάικα. Λυσώντας από το κακό μου, μπαίνω στο μάτι του και να να μου έχει κινηθεί κιόλας, ξαπλωρωμένος κρούβιτα. Με έπιασε ένας θυμός
πανώ μια ξεγυρισμένη στο πισινό παφ. Ουρλιάγμα πληγωμένου ζώου. Παράπονα και διαμαρτυρίες από τους ένοικους του πάνω, του κάτω, του πλαϊνού διαμαρίσματος. Και σφυρίγματα σιρίων από την αστυνομία που καταφανώ. Σιωπή όλοι. Μιλιά. Ως εκεί ήταν. Το θέμα έχει κλείσει. Στις 6:30 όμως το πρωί, όταν το πιτ του ηλεκτρονικού ρολογικού ξύπνησε, εγώ εκεί! Να το μάτι μου! Το κοιτάω και του ξερνάω όλα όσα είχα μαζέψει. Όλα όσα είχα μαζέψει με τον ηλεκτρονικό υπολογιστή της λύσας μου. Μην τολμήσεις να με ξαναγγίξεις, το λέω. Με στέλνε πάει πια τέρμα. Αρνούμε να εξακολουθήσω να είμαι το καλάθι των αχρήστων σου. Τη λέξη ταπείνωση την είχα διαγράψει από το μυαλό μου. Ποια ταπείνωση! Τιμωρία! Θα σε τιμωρήσω εγώ να με θυμάσαι. Θα σου ανοίξω ένα μπορντέλο μπροστά στην τράπεζα που δουλεύεις και θα στηθώ στο πεζοδρόμιο με μια ταμπέλα στο κεφάλι που θα γράφει. Εδώ κύριοι, μοσχοποιημένοι και αρωματισμένοι, η σύζυγος του Ματάρχη Κατιούλο. Ειδικές εκτόσεις για αυτούς που είναι του ΙΚΑ, της ΓΕΣΕ και της ΑΡΕΒΗ. Σάββατο και Κυριακή κλειστά. Και να πηγαίνω και τα παιδιά στο πάρκο. Εν τω μεταξύ τεινόμουνα. Και έτσι έξω φρενών που ήμουνα, δεν είχα καταλάβει τι είχα βάλει. Τι είχα βάλει. Μια τουαλέτα. Γαλάζια σμήλα με μεταντελικό. Τη μόνη που έχω. Μία φρέκη. Και μακιγιαριζόμουνα, λες και θα πήγαινα σε αποκριάτικο χορό. Και όχι στο γραφείο μου. Με σαλιβόμουν ανάμεσα στην κάθε βρισιά που πετούσα. Με ό,τι έβρισκα στα σιτάρια μου στις μισές του ταξιδιού. Έτσι κάνω εγώ όταν θυμούμαι. Μια άλλη φορά είχα φτιάξει βαλίτσες. Όμως όταν έφτασα στο αστασέρ, το μόνο που έκανα ήταν να πάω να αγοράσω εφημερίδα. Να την πιάσω με τα δόντια μου και βάζοντας την ουρά μου κάτω από τα σκέλια να γυρίσω σπίτι. Σαν σκυλάκι. Αυτή τη φορά όμως δεν σφάξανε. Πάει καιρός που δεν ταιριάζουμε σε τίποτα. Δίνω μια της πόρτας και δρόμο. Ούτε ασανσέρ δεν πήρα. Προβολάω τις σκάλες και να σου να βγαίνουν οι γειτόνισσες στους διαδρόμους και να σκύβουν από τα κάγκελα. Κόρα να δουν τα μάτια σου και βαράγανε και παλαμάκια. Σώπα, μη μιλάς. Είναι ντροπή. Κόψε τη φωνή σου. Σώπασε επιτέλους. Κι αν ο λόγος είναι αργυρός, η σιωπή είναι χρυσός. Τα πρώτα λόγια που άκουσα από παιδί, έκλαιγα, γέλαγα, έπαιζα, μου λέγανε σώπα. Στο σχολείο μου κρύψαν την αλήθεια, τη μισή. Μου λέγανε, εσένα τι σε νοιάζει, σώπα. Με φιλούσε το πρώτο αγόρι που ερωτεύτηκα και μου λέγανε, κοίτα μην πεις τίποτα, σώπα. Κόψε τη φωνή σου και μην μιλάς, σώπαινε. Και αυτό άσταξε μέχρι τα 20 μου χρόνια. Ο λόγος του μεγάλου, η σιωπή του μικρού. Έβλεπα αίματα στο πεζοδρόμιο. Τι σε νοιάζει εσένα, μου λέγανε. Θα βρεις τον πελά σου, σώπα. Αργότερα φωνάζανε οι προϊστάμενοι. Μη χώνεις τη μύτη σου παντού. Κάνε πως δεν καταλαβαίνεις. Σώπα. Παντρεύτηκα. Έκανα παιδιά. Ο άντρας μου ήταν τίμιος και εργατικός και ήξερε να σωπαίνει. Είχε μάνα συνετή που του έλεγε σώπα. Σε χρόνια δίσεκτα, οι γονείς, οι γείτονες με συμβουλεύανε. Μην ανακατεύεσαι, κάνε πως δεν είδες τίποτα. Σώπα. Μπορεί να μην είχαμε μετάκους γνωριμίες ζηλευτές με τους γείτονες. Μας ένωνε όμως το σώπα. Σώπα ο ένας, σώπα ο άλλος,
σώπαει από πάνω, σώπαει από κάτω, σώπα όλη η πολυκατοικία και όλο το τετράγωνο. Σώπα οι δρόμοι, οι κάθετοι και οι δρόμοι οι παράλληλοι. Κατάπια με τη γλώσσα μας. Στόμα έχουμε και μιλιά δεν έχουμε. Φτιάξαμε το σύλλογο του Σώπα και μαζευτήκαμε πολύ. Μια πολιτεία ολόκληρη. Μια δύναμη μεγάλη, αλλά μουγγί. Πετύχαμε πολλά. Φτάσαμε ψηλά. Μας δώσανε παράσημα. Τα πάντα και όλα πολύ. Εύκολα μόνο με το Σώπα. Μεγάλη τέχνη αυτό το Σώπα. Μάθε το στον άντρα σου, στο παιδί σου, στην πεθερά σου και όταν νιώσεις ανάγκη να μιλήσεις, ξερίζωσε τη γλώσσα σου και κάντε να σωπάσει. Κόψτε ΣΥΡΙΖΑ, πέτα την στα σκυλιά, το μόνο άχρηστο όργανο από τη στιγμή που δεν το μεταχειρίζεσαι σωστά. Δεν θα έχεις έτσι εφιάλτες, τύψεις και αμφιβολίες. Δεν θα ντρέπεσαι τα παιδιά σου και θα γλιτώσεις από το βραχνά να μιλάς. Χωρίς να μιλάς να λες, έχετε δίκιο, είμαι σαν και εσάς. Αχ, πόσο θα ήθελα να μιλήσω ο κερατάς. Και δεν θα μιλάς, θα γίνεις μαφλατάς. Θα σαλιαρίζεις αντί να μιλάς. Κόψε τη γλώσσα σου, κόψε την αμέσως. Δεν έχεις περιθώρια, γίνε μουμπός. Αφού δεν θα μιλήσεις, καλύτερα να το τολμήσεις. Κόψε τη γλώσσα σου, για να είσαι τουλάχιστον σωστός στα σχέδια και στα όνειρά μου, ανάμεσα σε λυγμούς και σε παροξισμούς. Κρατώ τη γλώσσα μου, γιατί νομίζω πως θα έρθει η στιγμή που δεν θα αντέξω και θα ξεσπάσω και δεν θα φοβηθώ και θα ελπίζω και κάθε στιγμή το λαρύγγι μου θα γεμίζω με ένα φθόγκο, με ένα ψήθυρο, με ένα τράβλισμα, με μια κραυγή που θα μου λέει «Μίλα». Όχι. Δυστυχώς δεν μου δόθηκε ακόμα η ευκαιρία. Αχ, και πόσο θα μ' άρεσε. Ο δικαστής, βλέπετε, είναι το καλύτερο επάγγελμα απ' όλα. Πρώτα-πρώτα δεν βγαίνει ποτέ στη σύνταξη. Ενώ ο κοινός άνθρωπος, ο μέσος εργαζόμενος, λόγου χάρη, όταν κοντεύει στα 60-65, είναι εξοφλημένος. Γιατί έχει αρχίσει και προκαλεί καθυστερήσεις, έχει γίνει πιο αργόστροφος. Ενώ ο δικαστής, μόλις που ξεκινάει την καριέρα του, ο εργάτης που δουλεύει στην αλυσίδα συναρμολόγησης ή στην πρέσα, όταν φτάνει στα 65 έτη της ζωής του, έχει αρχίσει και προκαλεί καθυστερήσεις και δυστυχήματα. Οπότε είναι εξοφλημένος. Ποιος θα τον κρατήσει στη δουλειά? Δρόμο, τον απολύεις. Ο μεταλλορύχος, στα 55 έτη του, έχει πνευμόνια χαλασμένα, κύριοι. Πριν καν φτάσει στο όριο συνταξιοδότησης. Και ποιο είναι το αποτέλεσμα? Σπιτάκι σου κι εσύ. Ο τραπεζικός υπάλληλος που λέτε, από μια ηλικία και μετά, έχει αρχίσει και κάνει λάθη στους λογαριασμούς. Δεν θυμάται πλέον τα ονόματα των επιχειρήσεων ή των πελατών. Τα μπερδεύει με αυτά των επιτοκίων, αν είναι δυνατόν. Λησμονάει τον αριθμό λογαριασμών του ΚΙΠ ή των Υπουργείων. Οπότε, δρόμο και εσύ σπιτάκι, ξεκουμπήσου! Τι να σε κάνω εδώ? Τον απολύεις κι αυτό. Ενώ ένας δικαστής, μόλις που έχει ξεκινήσει την καριέρα του, με τους δικαστές συμβαίνει ακριβώς το αντίθετο. Όσο πιο γέροι και ξεκούτιδες είναι, τόσο πιο εύκολα εκλέγονται στα ανώτατα αξιώματα και αναλαμβάνουν και σπουδαιότερα έργα. Άσε που αν μιλήσεις άσχημα για ένα δικαστή, μπορεί να σε πάνε μέσα για περιήβρηση, στο κελί. Βλέπεις κάτι γεράκους από χαρτόνι, σταφυλιασμένους,
να φοράνε μπέρτες με γουνάκια, σωληνωτές καπελαδόρες. Να σου θυμίζουν κάτι κομπάρσους, λες και είναι από το φουρνάκο της Βενετίας. Βέβαια, της Βενετίας, είχα και στο χωριό τους γόνδολα. Φοράνε κάτι γυαλάκια με αλυσιδίτσα, μην τα κουμπίσουν πουθενά και τα ξεχάσουν μετά. Κατάλαβες. Ναι λοιπόν, αυτοί οι άνθρωποι μπορούν να σε καταστρέψουν ή να σε σώσουν. Όποτε τους έρχεται, ρίχνουν κάτι πινέλ γυρισμένες. Εσύ ναι, πάρε 50. Εσύ, 30 και εσύ μόνο 20, γιατί μου φαίνεται συμπαρητικούλης, παγασάκο. Μάλιστα. Έτσι γίνεται εδώ, έτσι και στη Σαουδική Αραβία. Μάλιστα. Είναι ο ρόλος που θα ήθελα να υποδηθώ κάποια στιγμή στη ζωή μου. Ανώτατος δικαστικός του Αρείου Πάγου. Εισέρχεται το σεβαστό δικαστήριο. Όρθιοι! Ησυχία! Καθίστε! Όρθιοι! Ησυχία! Καθίστε! Εισέρχεται το σεβαστό δικαστήριο. Με συγχωρείτε, κύριε Εξοχόλατε, σας έπεσε ένα κόκαλο. Δικό σας είναι? Όχι, εγώ δεν έχω πια κόκαλα. Ακόμα πρέπει να
τσοφάνει την πιπαρίτα. Ξέρετε πόσες κυρίες από εδώ θέλετε να δώσετε τη θέση σας? Μπράβο. Έτσι, πάμε, από την αρχή. 1, 2. 1, 2. Εμπρός. Έξω. Με την κοιλιά και τον αφαλό, σύνθετο χορό. Έτσι. Ανατολικός και σεξουαλικός. Θα ήθελα να ευχαριστήσω το μουσικό μας, τον κύριο Στέλιο Βαλιούλη, εδώ τα παιδιά τους σπουδαστές μας από το τμήμα ηχοληψίας. Τα τμήματα αισθητικής και κομμωτικής που φρόντισαν το κατοίκιο. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Περάσαμε υπέροχα. Πήγαμε πάνω απ' όλα. Και ευχαριστούμε που πίστατε σε εμάς και εσύ και στις αρχές ο κύριος Τοκυλής που ήταν πάντα δίπλα μας όπως και εσύ. Προσπαθήσαμε, ελπίζουμε να σας άρεσε. Πάρα πολύ. Ήθελα να μιλήσω με δύο λόγια που έχει πει ένας μεγάλος θεατράτης της χώρας μας, ο Κάρολος Κούν, ότι η αφετηρία και η βάση του θεάτρου, όπως και κάθε μορφής τέχνης, είναι η ποίηση και η μαγεία. Αν λείψουν αυτά, δεν υπάρχει θέατρο. Δεν κάνουμε θέατρο για το θέατρο, δεν κάνουμε θέατρο για να ζήσουμε. Κάνουμε θέατρο για να πλουτίσουμε τους εαυτούς μας, το κοινό που μας παρακολουθεί και όλοι μαζί να βοηθήσουμε να δημιουργηθεί ένας πλατής ψυχικά πλούσιος και ακέραιος πολιτισμός στον τόπο μας. Κάνουμε θέατρο για την ψυχή μας. Να είστε όλοι καλά.